moment, so different and so new, was like any other, until I met you, and then it happened. It took me by surprise. I knew that you felt it too. I could see it by the look in your eyes, sweeter than wine, softer than the summer's night. Brucia la luna in cielo e io brucio d'amori, fuoco che si consuma come lume cori, l'anima piange addolorata, non si dà pace ma chi mala nottata. Γεια σας, είμαι ο Ηλίας ο Σκουλάς, είμαι ο σεφ και ο εμπνευστής του All Food Mafia. Το Food Mafia είναι ένα εστιατόριο το οποίο βρίσκεται στην καρδιά της Γλυφάδας. Ένα εστιατόριο όπου υπηρετούμε το αληθινό φαγητό. Έχουμε κόσμο από όλες τις ηλικίες, όπου πραγματικά αρκετοί άνθρωποι συναντάνε πραγματική γαστρονομία, ορολογία αληθινής γαστρονομίας και πληρώνουν πολύ λίγα χρήματα για αυτό που πιστεύω ότι τους προσφέρουμε. Μπορεί κανείς εδώ πέρα να δοκιμάσει από ψητές σαρδέλες στα ξύλα γεμισμένες με τσερμουλά. Είναι μια μαροκινή πέστο εξωτικών μυρωδικών. Να φάει ένα από τα καλύτερα μπέργκερ, όπως λέει ο κόσμος, που έχουν δοκιμάσει ποτέ. Κρέατα στο ξυλόφουρνο, σε έναν πραγματικό μαντεμένιο ισπανικό ξυλόφουρνο που φέραμε από την Ανδαλουσία, φρέσκα χτένια, χειροποίητα ζυμαρικά και πιάτα τα οποία είναι εμπνευσμένα από την κλασική ευρωπαϊκή κυρίως γαστρονομία και νομίζω ότι ήδη από ό,τι βλέπουμε αρέσουν πάρα πολύ στον κόσμο.